Γεια σα. Γεια σου. Γεια σου. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι. Ναι. Όχι. Όχι. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Είσαι καλά. Είσαι καλά. Φίλε μου. Φίλε μου. Φίλε μου. Καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Τι κάνεις? Τι κάνεις? Καλή τύχη. Καλή τύχη. Καλή τύχη. Addio. Αντίο. Oh.